Με και πολλά κικιο. Support creator χαμογελαστή. Ναι, κάνω freestyle με το Billy Bounce ρυθμό. What the fuck, κάνω record. Καλό παιδάκι όλο το χρόνο και βιάζα τον Αλέξη. Άρα, είσαι γκέι. No, I don't love you both because you are so fast niggas. Αλέξη, κούνα τον κόλο σου και είμαι ο big gay. Unlimited cringe, όπως πάντα. Βλέπω τσιόντισε. Όχι ρε φίλε, αυτός ο αράπης. Κάνε dislike, κάνε subscribe. Κάνε dislike, κάνε dislike. Είναι το δεύτερο βίντεο σχολιασμό μου. Αλλά επειδή το παιδί ήταν μικρό, είναι δηλαδή στην ηλικία της αδερφής μου 9 χρονών, πάει τρίτη δημοτικού. Ναι, πραγματικά μπορεί να κάνει βλακιά, δεν ξέρω. Οπότε δεν θα ανοιχτώ πάρα πολύ. Οπότε δεν θα βρίζω, ok. Αυτό το παιδάκι, για να πω την αλήθεια, έκανε τον 2J. Τι δουλειά έχεις να πας να σχολιάσεις τον ύπο που λέει κοίτα με κάνω dead, με δεσμένους μπαίνουν στο κλαμπ dead. Δηλαδή καταλαβαίνω, είναι στην ηλικία που ξέρεις το παίζουν όλα τα αγοράκια, έτσι μάγκες, ακούνε ραπ, κομμάτια, μέχρι και στο γυμνάσιο. Είναι τέτοιοι τύποι τους, αλλά το παιδάκι βγάζει το ψωμί του. Μάνθο, δεν με νοιάζει και να στείλεις μήνυμα στον Θέμο, έκραξε τον Ντούτζεϊ. Χαίστηκα. Αυτό το βίντεο θα λέγεται Ghost Φίλιππος γαμάει την σφύρα. Με μπουνιές. Είμαι γκέι. Θα γελάει και θα δουλειά λέγω εγώ. Η στολή σου πες σακούλα man. Nanny the fuck. Ό,τι πιο cringe. Οργανισμός του μέλλοντος. Δεν πειράζει, είναι πολύ γαμάτη στολή όμως. Αυτό είναι πολύ tryhard, αν είσαι Spider-Man, απλά στο λέω. Πολύ ωραία στολή, δεν την πολύ γουστάρω αυτή, αλλά πολύ ωραία. Με αυτή τρολάρω, ξέρω εγώ, εχθρούς, οπότε... Εντάξει, δεν ξέρω, πολύ παλιό, γιατί έχει μέχρι και revolver σε φάση. Γεια σας, cringe και καθυστερημένα αδέρφια. Πες να είσαι εξωγήινος, μπρο μου. Απαντά, με ρωτήσεις φυσικά. Τι τάξη πας? Έκτη φυσικά. Πάμε στην επόμενη ερώτηση. Ο καλύτερος μου φίλος, εσείς Αντριάνο και ο Γκούριν, ο αδερφός σου, άμεσα έχουν παρέσει με ζώνη. Τώρα λες ζώνη Gucci ή Prada. Πάμε στην επόμενη ερώτηση.